πρώτη εισηγήτρια με μεγάλη τιμή και χαρά είναι εδώ η Βουμένη Φιλοθέη, παλιά συνεργάτη, έχει ξαναδοθεί στο τμήμα μας και με παρόμοια έτσι ομιλία. Σήμερα θα ξεκινήσουμε αυτή τη μεγάλη χάρη με τον Άγιο Πορφύριο και θα δούμε τις σχέσεις, τις πνευματικές σχέσεις που είχε με την Αγία Γαβριλία. Και ήρθαμε με πολύ χαρά να σας συναντήσουμε και είχε πολύ ωραίο το θέμα που διαλέξατε, διάλεξε η κυρία Ράτζου, η σχέση που είχαν ο Άγιος Πορφύριος και η Αγία Γαβριλία. Τι σχέση ήταν τώρα μεταξύ τους ακριβώς δεν γνωρίζουμε, δηλαδή αν είχαν και η σωματική έτσι, επικοινωνία, αν είχαν βρεθεί δεν το ξέρουμε. Ένα πράγμα ξέρουμε, ήταν μια κοπέλα που την γνωρίζω, η Νικολέτα, η οποία την ήξερε χρόνια. Και βρέθηκε η Νικολέτα στο σπίτι της γερόντισσας, όταν ο Άγιος Πορφύριος την πήρε τηλέφωνο, η γερόντισσα, βρήκε το τηλέφωνο, και την πήρε να την αποχαιρετήσει, όπως το είχε κάνει και σε άλλους ανθρώπους αγαπητούς του. Να την αποχαιρετήσει γιατί θα πήγαινε να κοιμηθεί στο Άγιον Όρος. Και περιγράφει το περιστατικό η Νικολέτα, ότι ήταν μπροστά, χτυπάει το τηλέφωνο, είμαι ο γέροντας Πορφύριος, θέλω να σας χαιρετήσω, και η γερόντισσα πετάχτηκε όρθια. Και την έβλεπε η Νικολέτα. Και ο Άγιος, με τα μάτια της ψυχής, της λέει: Γιατί είστε όρθια, γερόντισσα, καθίστε. Κάθετε. Και όταν τέλειωσε η συνομιλία, αυτή ήταν έτσι, πολύ έτσι εξτασιασμένη, και της λέει η Νικολέτα: Γερόντισσα, γιατί όταν μιλούσατε με τον Άγιο Πορφύριο ήσασταν όρθια? Και τότε γύρισε και της είπε ότι είναι σαν να ένιωθα, λέει, σαν να μιλάει ο χωροφύλακας με τον στρατηγό του. Τόσο σεβασμό του είχε. Έπειτα της γύρισε και της λέει: Πού του βρήκε το τηλέφωνό μου? Άρα αυτό καταλαβαίνουμε ότι δεν είχαν επικοινωνία. Αλλιώς δεν θα ήταν το τηλέφωνο δεδομένο. Και τότε γύρισε και της είπε και κάτι άλλο, της φάνηκε λίγο περίεργο. Της λέει: Το πεπρωμένο, το απρόβλεπτο, καθορίζει το πεπρωμένο. Δηλαδή λέει το ότι με πήρε ο Άγιος Πορφύριος σημαίνει θα το συναντήσω. Και τι εννοούσε? Κοιμήθηκε πρώτα ο Άγιος, μετά από λίγο κοιμήθηκε η γερόντισσα, ότι θα συναντηθούν στον παράδεισο. Αυτό. Οπότε λοιπόν η επικοινωνία υπήρχε και υπάρχει. Και έλεγε η γερόντισσα, και θα δούμε έτσι κάποια σημεία και είναι πάρα πολλά που είχαν μεταξύ τους, γιατί ξέρετε και οι Άγιοι ταιριάζουν. Σαν ταιριάζουν, άλλοι δεν ταιριάζουν. Είναι απαραίτητο, δεν είναι οι ίδιοι. Όμως το ίδιο Άγιο Πνεύμα τους φωτίζει, η ίδια αγάπη τους κατέχει και κάποιοι ταιριάζουν και μεταξύ τους όπως ταιριάζουν και εμείς οι άνθρωποι. Είχαν λοιπόν κάποια πολλά κοινά σημεία. Έλεγε η γερόντισσα ότι όταν λέει ταιριάζει με κάποιους ανθρώπους, είναι σαν να είσαι λέει, σε ένα όρατο μοναστήρι. Και αυτό το όρατο μοναστήρι ανήκουμε όλοι. Και ο τρόπος επικοινωνίας ποιος είναι? Είναι η Χριστό αγάπη και προσευχή. Και μπορεί ένας να είναι χιλιόμετρα μακριά από τον άλλον, αλλά λέει ο ένας αναγνωρίζει τον άλλον. Γιατί έχουμε το κοινό χαρακτηριστικό την αγάπη. Σε σχέση τώρα με την αγάπη, λοιπόν, να δούμε πρώτα, που είναι το χαρακτηριστικό και των δύο, έλεγε η γερόντισσα, κάποτε λέει, ρώτησε τους αγγέλους τι θέλει από μένα. Και η απάντηση που πήρα ήταν ούτε τι κάνεις, ούτε που βρίσκεσαι. Ένα πράγμα έχει σημασία, αυτό θα μείνει. Το ποσό και το ποιόν της αγάπης που δίνεις παντού, χωρίς διακρίσεις. Και όταν έλεγε ποιόν, τι εννοούσε? Την αγάπη που δίνουμε σε όλους, χωρίς να ζητάμε κάτι, χωρίς να ζητάμε ανταπόδοση, χωρίς να ζητάμε ευγνωμοσύνη, χωρίς να μας νοιάζει τι θα κάνει ο άλλος. Και το ποσό είναι απεριόριστο. Παντού. Άρα δεν κάνουμε διακρίσεις. Έπαιζα στα χέρια μου κάποια γράμματα τελευταία, που είχε η γερόντισσα επικοινωνία με μια κυρία από την Αγγλία. Και σε ένα γράμμα της γράφει η γερόντισσα, της κυρίας αυτής: Η χάρη σε κλείεται από την αγάπη και την πίστη μας στο Θεό. Τη δίνει σε όλους. Την αγάπη, έτσι. Αλλά πρέπει να ανοίξουμε τα χέρια μας να την πάρουμε. Ο σκοπός μας στη ζωή είναι να αγαπήσουμε τον Θεό και τον πλησίον. Αλλά έχει υποθεί εξ όλης της διανοίας, εξ όλης της καρδίας, εξ όλης της ψυχής. Έτσι αγαπά κανείς τον Θεό. Γι' αυτό νιώθουμε ξεροί και παγωμένοι. Όχι όταν κρύβεται εκείνος, αλλά όταν κρυβόμαστε εμείς από εκείνον. Τότε αισθανόμαστε μακριά από τον ήλιο. Όταν το εγώ μας με τις ηλικές έγνοιες ξεπερνά την κατάσταση της ψυχής, προορίζεται, είναι αιώνια, τότε αισθανόμαστε λυπημένοι. Γιατί έχουμε χάσει τον σκοπό για τον οποίο είμαστε ζωντανοί. Και για να είναι κανείς ζωντανός, πρέπει να είναι ενωμένος με τη ζωή. Όταν χανόμαστε στις διάφορες μέρημνες και πάβει να φεύγει από την καρδιά μας το κέντρο που πρέπει να είναι ο Χριστός, τότε σου λέει είμαστε παγωμένοι. Και δεν μας φταίει ο Θεός. Πολλές φορές μας πιάνει ανθρώπινο να πούμε πού είναι ο Θεός. Γιατί δεν είναι εδώ, γιατί μου κρύβεται, γιατί δεν με βοηθάει. Λέει όχι, δεν κρύβεται εκείνος. Εμείς λέει φεύγουμε από εκείνον.
Και άρα, όπως απομακρυνόμαστε από τον ήλιο, παγώνουμε, έτσι λέει παγώνει και η δική μας η καρδιά. Δηλαδή, είναι καθαρά θέμα της δικής μας επιλογής. Έτσι λοιπόν, αυτό που τονίζει η ερώτηση είναι ότι πρέπει να αγαπάμε τους πάντες. Αυτό θα το δούμε τώρα και σε λίγο και στον Άγιο Πορφύριο. Και λέει κάπου σε ένα άλλο γράμμα, σε ένα φίλο της Ινδό. Η αγάπη λέει αγαπά τους πάντες. Πώς λέει εγώ μπορεί να μην αγαπάω τους άλλους? Ο Θεός με αγαπάει χωρίς διάκριση. Και αγαπάει τους πάντες. Εγώ ποιος είμαι να μην αγαπάω τους πάντες? Και έλεγε χαρακτηριστικά ότι όταν λέει γίνεται προσευχή με αγάπη, τότε είναι σαν να εκλείεται μια μπόμπα αγάπης που απλώνεται παντού. Και αυτή η μπόμπα αγάπης θα φτάσει μέχρι την Αμερική, θα φτάσει οπουδήποτε. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε ότι υπάρχει μια μυστική γλώσσα, πέρα από αυτή τη γλώσσα της επικοινωνίας που έχουμε, είναι η γλώσσα της ψυχής. Και αυτή η γλώσσα μπορεί να φτάσει, πώς πολλές φορές δηλαδή σκεφτόμαστε κάποιον, ένα αγαπημένο μας πρόσωπο που μπορεί να είναι όντως στην Αμερική ή οπουδήποτε αλλού, και σου λέει, μπορεί να ακόμα και την ώρα να τσεκάρει κανείς και να πει εκείνη την ώρα το ένιωσε, νιώσε ότι κάποιος με σκέφτεται. Κάπως έτσι, ας πούμε, αυτό το συναίσθημα. Έρχεται λοιπόν, ο άνθρωπος λοιπόν ξεκινάει με την αγάπη, γιατί είμαστε πλασμένοι κατ' εικόνα Θεού. Ο Θεός είναι αγάπη, άρα το στοιχείο που έχουμε μέσα μας είναι η αγάπη. Είναι λοιπόν στο χέρι μας να ζητήσουμε από τον Θεό να μας το κάνει αυτό το δώρο. Είδατε και στη βάφτιση, ένα από τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος που παίρνουμε, το πρώτο είναι η αγάπη. Άρα λοιπόν δεν είναι δικό μας, είναι δώρο, αλλά το έχουμε όλοι. Ξέρετε, θαυμάζουμε πολλές φορές και δικαίως θαυμάζουμε ανθρώπους ξεχωριστούς, τους Αγίους μας και λέμε, μα αυτός έχει πολύ αγάπη για όλους. Και δεν το ξέρουμε, ουσιαστικά δεν ξέρουμε. Και κανείς μας ακόμα δεν ξέρει. Και μεγάλοι που είμαστε, δεν ξέρουμε τι δυνάμεις έχουμε μέσα μας. Κάποια στιγμή μας δίνεται μια αφορμή και εκεί θα φανούν όλα. Αν όμως και εμείς το επιτρέψουμε. Γιατί πολλές φορές μεγαλώνοντας σκληραίνουμε και το κάνουμε ακόμα πιο δύσκολο τα πράγματα. Βλέπετε ένα παιδάκι, πόσα αυθόρμητα θα σε αγκαλιάσει. Θα πιάσει την τσάντα σου και θα πάρει ό,τι βρει από μέσα. Και όλη γι' αυτό και ρώτησε. Λέει, δεν έχει την αίσθηση ιδιοκτησίας. Δικό σου δικό, το ίδιο. Θα παίξει. Δεν τον ενδιαφέρει, δεν πάρει οποιοδήποτε. Αυτό σιγά σιγά λέει τι έλεγε. Μεγαλώνοντας, αλλάζουμε. Γιατί αλλάζουμε? Γιατί έρχεται η αγωγή που παίρνουμε. Και έχει ένα παράδειγμα μέσα στην αισθητική της αγάπης. Είχε ένα παράδειγμα. Ήταν η γερόντισσα με ένα παιδάκι, προχωρούσε. Και το παιδάκι βλέπει ένα άλλο παιδάκι, το φτωχούλι. Και πάει να του δώσει η γερόντισσα. Και γυρίζει το παιδάκι και λέει στην γερόντισσα: όχι κυρία, ήταν τότε λαϊκή, μην δίνετε σε αυτό το παιδάκι, γιατί η μαμά μου είπε ότι είναι κακό παιδάκι. Και λέει η γερόντισσα: το διαστρεβλώνεις τώρα αυτό το παιδάκι ή δεν το διαστρεβλώνεις? Δηλαδή έρχεται η αγωγή και στα χαλάει όλα. Ενώ αυθόρμητα το παιδάκι όχι μόνο να αγαπάει, ξέρει. Δεν ξέρει, δεν μπορεί να διακρίνει. Και μάλιστα λέγει ότι και εκείνη την έλεγαν τα παιδάκια, την αγαπούσαν και δεν τη λέγανε αδερφή. Πιο μετά που ήταν μοναχή, Γαβριλία τη λέγανε. Νιώθανε πάρα πολύ κοντά του. Χωρίς να νιώθουν ότι κάτι κακό κάνουν. Και μάλιστα τόνιζε το εξής, ότι κάθε παιδί αγαπάει γιατί θέλει να τα αγαπούν. Και έφερνε παράδειγμα τον εαυτό τη, που μεγάλωσε σε ένα σπίτι που είχε πολύ αγάπη, και μάλιστα τον ερχόντουσαν ο κόσμο, πήγε η ίδια να του υποδεχτεί, και το έκανε λέει αυτό γιατί ήθελε να είναι αγαπητή. Και πώς θα γινόμουν αγαπητοί? Χαιρετίζοντας τον κόσμο με τη γλύκα, τα σκέρτσα τη, το χαϊδεμένο παιδί, το μικρό, με το να του λέω ιστορίες, όλα τα ψέματα που του κατέβαινε, του έπαιζε πιάνο, και έτσι κέρδιζε τους ανθρώπους. Και σιγά σιγά όμως έτσι, σιγά σιγά μάθαινε τι σημαίνει να κερδίζω την αγάπη των άλλων και πώς μπορώ να την κερδίσω. Γιατί και αυτό είναι μια τέχνη. Πρέπει να σε βοηθήσει κάποιος να το μάθεις. Το χαρακτηριστικό της λοιπόν ήταν ότι κινούμενη με αυτό το συναίσθημα, μπορούσε κάθε άνθρωπο που ερχόταν κοντά της, όσο κουρασμένος, ταλαιπωρημένος, τσαλαπατημένος, γνωστός άνθρωπος, οτιδήποτε ήταν, να νιώσει ότι είναι άνετα αυτός ο άνθρωπος. Γιατί εισέπρατε αυτό ακριβώς το συναίσθημα. Και το μόνο που την ενδιαφέρει ήταν να βοηθήσει. Και μάλιστα έλεγε κάτι που και ο Άγιος Πορφύριος έλεγε. Αν λέει, νιώθεις ότι σε πλησιάζει ένας άνθρωπος και σε κουράζει. Πολλές φορές το έχουμε νιώσει όλοι. Σε ταλαιπωρεί. Εκεί τι πρέπει να πεις? Για να διατηρήσεις αυτό το αίσθημα της αγάπης, έτσι. Αν το να πεις απλά είναι κουραστικός, ενοχλητικός, θέλω να τον βλέπω, με ενοχλεί, θα πάω πιο εκεί, την καλύτερη παρέα, δεν το εύκολο για όλους μας. Να πεις, λέει, τώρα με πονάει το σώμα, τώρα με πονάει το χέρι, τώρα με πονάει το μάτι μου. Δηλαδή να νιώσεις, να αφήσεις την ψυχή σου να νιώσει ότι όντως είσαι ένα σώμα με τον άλλον. Και έφερε ένα παράδειγμα, το οποίο ήταν φοβερό. Το πούμε κάθε φορά στο Ευαγγέλιο, την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Και λέει, για κοίταξε, λέει, ο καλός Σαμαρίτης, ο αλλογενής, έτσι, ο αλόφρυσκος, ο ξένος. Οι άλλοι τον άφησαν. Θυμάστε την ιστορία, τον άφησαν παρατημένο. Οι δικοί του ιερείς, όλοι. Τον πήρε, τον φόρτωσε στο ζώο, τον κουβάλισε, τον πήγε χιλιόμετρα, πήγε στο Παμδοχέα, περιθυμήθηκε τις πληγές, έδωσε χρήματα για μετά και εξαφανίστηκε.
Γιατί δεν ήθελε με τίποτα να του χρωστάει ευγνωμοσύνη ο άνθρωπος αυτός. Το τόνισε πάρα πολύ αυτό. Και γι' αυτό δεν άφησε τα στοιχεία του. Αυτό λέει το παράδειγμα πρέπει να έχουμε. Και να μην μας νοιάζει αν κάτι κάνει καλό και δεν βρει ανταπόκριση. Έφερνε πάλι τα λόγια του Χριστού. Να πούμε αυτό ότι και όλοι οι Αγίοι μας είχαν σαν γνώμονα τον Χριστό και τα λόγια του Ευαγγελίου. Δηλαδή το Ευαγγέλιο προσπάθησαν να το εφαρμόσουν. Αυτό είναι και ένας Άγιος. Ο Άγιος, το είχε πει κάποιος έτσι απλός άνθρωπος, τι είναι ο Άγιος, είναι εφαρμοσμένο Ευαγγέλιο. Έτσι η ερώτηση λοιπόν έφερνε σαν παράδειγμα πάλι τα λόγια του Χριστού μας που καλεί τους μαθητές και τους στέλνει σε διάφορα μέρη και τους λέει: αν λέει πάτε εκεί που θα πάτε, υπάρχει ειρήνη, να το ευλογήσετε το σπίτι. Αν δεν σας δεχτούν με ειρήνη, η ειρήνη θα γυρίσει σε εσάς πίσω. Οπότε λέει και η ερώτησα και την αγάπη που θα δώσουμε δεν πάει χαμένη. Τίποτα. Καμιά φορά λέμε: του έκανα, το βοήθησα και τίποτα. Πάει, χάθηκε. Δεν χάνεται τίποτα. Το πρώτο που κερδίζουμε είναι ότι εμείς πλημμυρίζουμε από αγάπη, ο άλλος δεν ξέρουμε πότε θα το πάρει αυτό που πρέπει να το πάρει. Σε κάποιες κοινωνικές λειτουργούς που είχαμε, τους ξέρουμε κιόλας, είχε γράψει ένα γράμμα. Γιατί μαζευόταν στους σπίτες κατά καιρούς διάφορες ομάδες. Μια κυρία λοιπόν μας έδωσε το γράμμα και ένα πολύ όμορφο τυφερό γράμμα και μέσα σε όλα τους έλεγε: το ότι διαλέξετε λέει να είστε κοινωνική λειτουργή δείχνει πόσο αγαπάτε τον Χριστό. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί λέει, πότε λέει, τολμούμε να πούμε ότι αγαπάμε τον Θεό? Πότε? Όταν αγαπάμε τους ανθρώπους. Το λέει και ο Άγιος Ιωάννης στις επιστολές του. Αν δεν μπορούμε να πούμε ότι αγαπάμε τον Θεό, αν δεν αγαπάμε τους ανθρώπους. Γιατί είμαστε ψεύτες, γιατί τον Θεό δεν τον βλέπουμε, ενώ τις ζωντανές εικόνες τους βλέπουμε. Έτσι λοιπόν λέει και εσείς κάνετε θεάρεστο έργο και γι' αυτό να συνεχίσετε να βοηθάτε τους ανθρώπους στην κοινωνική λειτουργία, έτσι, με αυτό το λειτουργήμα αδιακρίτως. Μην τους ξεχωρίζετε, ξένος, δικός μου, καλός, κακός, όχι, άνθρωπος. Άρα καλούμε να τον βοηθήσω, αυτή είναι η διακονία μου. Και σκοπός λέει να φτάσουμε εμείς μέσα από τον άλλο στην αγάπη του Θεού. Και προσθέτει κάτι πολύ σημαντικό, πολλές φορές εμείς την πατάμε. Όταν βοηθάμε έναν άνθρωπο, θέλει πολύ προσοχή εμείς να προσπαθούμε να τον στρέφουμε αυτόν τον άνθρωπο, και αυτή είναι η ευθύνη όλων των χριστιανών, όχι μόνο εμάς των νοσοφόρων, όλων μας, ένα συμφοιτητή μας, ένα φίλο μας, του βοηθήσαμε. Να μην περιμένουμε να γυρίσει σε εμάς και να μην το θέλουμε. Καμιά φορά θέλουμε και την αυλή μας. Γράφει ένα γράμμα της πάλι σε μια κυρία και της λέει: ο Θεός βρέχει την αγάπη του πάνω. Ένιωθε πολύ την αγάπη. Ένιωθε μια φλόγα και πολλές φορές ένιωθε αυτή την τόσο έντονη τη δύναμη της αγάπης. Ξέρετε, ήταν φυσιοθεραπεύτρια η ερώτησα. Που τα χέρια της ένιωθε ότι κέρανε και ήθελε με τα χέρια της να βοηθήσει τους ανθρώπους. Όλο της το σώμα καίγονταν. Είχε τόση αγάπη για τους ανθρώπους και τόση διάθεση να διακονήσει παρόλο την ηλικία της. Και λέει: τι γίνεται? Εγώ λέει πάω και διακονώ και προσφέρω στον άνθρωπο ό,τι μπορώ. Και τότε τι γίνεται? Γίνεται λέει στον άλλο μια μεταμόρφωση. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν χαράζει μια νέα πορεία. Αλλάζει η ζωή του. Μένει ο Χριστός στη ζωή του. Αν λέει κατανοήσει ότι η αγάπη αυτή δεν είναι από μένα, αλλά από το Θεό, έρχεται ευλογία πάνω. Εάν γυρίζει σε μένα, ή να ψηφιλώσουμε αν θέλει εμείς να γυρίσει σε εμάς, τότε το χάσαμε. Γιατί θα μείνει σε μένα, θα με ευχαριστήσει και τέλειωσε. Αν όμως καταλάβει ότι αυτή η αγάπη είναι από τον Χριστό, τι θα κάνει? Θα προσπαθήσει να τη δώσει και αυτός αλλού. Και είναι σαν μια λύση κυταλοδρομία. Ο ένας δίνει στον άλλο. Ο ένας δίνει στον άλλο. Ο ένας βοηθάει τον άλλο. Και αυτή είναι η αποστολή. Η αποστολή όλων μας. Ο ένας να φωτίζει, να γίνει ένας οδοδείκτης για τον άλλο. Ένα φωτεινό μονοπάτι για τον άλλο. Όπου και αν είμαστε. Ακόμα και σε φόρο. Θυμάμαι μια κοπελίτσα που ήξερα που αυτή η κοπελίτσα έφτιαχνε βραχιολάκια. Το χεράκια αυτά στα νησιά και τα πουλούσε. Και ένα απλό κορίτσι του λαού. Και έλεγε στον παππούλη και τον δικό μας στο γέροντά μας, της λέει: τι κάνεις, λέει, τι κάνεις λίγο όταν δίνεις τα βραχιολάκια? Λέει: την ώρα που περνάω στο ξένο παιδάκι το βραχιολάκι, κάνω μια ευχή. Και λέω: Χριστέ μου, όπως γνώρισα εγώ τον Χριστό, βοήθησε και αυτό το παιδί να γνωρίσει τον Χριστό. Αυτό το πράγμα είναι. Να περνάει από τον ένα στον άλλο. Γιατί δεν είναι δική μας δύναμη. Η αγάπη είναι δώρο του Θεού και είναι το στοιχείο μας. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Είναι συστατικό. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει αγάπη. Μπορεί να μην το έχει καταλάβει, να μην το έχει πράξει. Το σπίτι του, οπότε δεν έχει το κουράγιο να το δώσει. Αν όμως γιατί του δώσει ο Θεός την ευκαιρία, σε όλους δίνει, δεν ξεχωρίζει ο Θεός, να την αρπάξει αυτή την ευκαιρία και να τη δώσει και σε άλλους ανθρώπους. Δεν θα τη χάσει. Μια φορά φοβόμαστε να βρούμε έναν άνθρωπο που ταιριάζουμε, γαντωνόμαστε πάνω του, γιατί μην τυχόν και χάσουμε αυτό που βρήκαμε. Δεν το χάνουμε. Όσο πιο ελεύθερα το κάνουμε και τον αφήνουμε και λειτουργούμε κι εμείς, τόσο πιο πολύ θα ανοίγει αυτή η αγάπη. Εγώ θυμάμαι, είχα μια φίλη μου παλιά, που όταν είχα προεδρεύσει στην εκκλησία, είχε έρθει και αυτή να με βρει εκεί. Και αυτή η κοπέλα δεν άκουγε καλά, ήταν που φύγει.
και είχε κολλήσει πάνω, όπως καταλαβαίνετε. Εγώ το καταλάβαινε. Οπότε τι έκανα, ότι πιο φυσιολογικό, έκανα γνωρίσει στην εκκλησία και ήθελα να γνωρίσω στη φίλη μου την εκκλησία. Ήταν η χαρά μου. Εκεί στο τραπεζάκι μας, στον Άγιο Ανδρέα. Και θυμάμαι την αντίδρασή της να κάθεται σε μια γωνιά και να είναι και επιθετική. Όχι απλά σε μια γωνιά, και στο τέλος με παράτησε και έφυγε. Δεν μπορούσε να το αντέξει, γιατί δεν είχε το κουράγιο να ανοίξει, δεν ήξερε ίσως τον τρόπο. Και εκείνο που είχε κάνει είχε κολλήσει πάνω σε μένα. Οπότε σου λέει τι θα γίνει, θα τη χάσω. Και έφυγε αυτή. Και τελικά, εντάξει, βέβαια κανείς δεν κάνει αυτή κανείς, αλλά εκείνη την ώρα, εκείνη ας πούμε διάλεξε να φύγει. Εγώ, μέρα ήταν η χαρά μου να γνωρίσει και άλλους ανθρώπους, να γνωρίσει αυτή τη χαρά της Εκκλησίας. Αλλά πιστεύω ότι με τον κάθε άνθρωπο έρχεται κάποια στιγμή η ώρα του. Στο ίδιο πνεύμα ο Άγιος Πορφύριος γράφει, λέει, ένα είναι το ζητούμενο στη ζωή μας. Η αγάπη, η λατρεία στον Χριστό και η αγάπη στους συνανθρώπους μας. Θα θυμάστε ίσως και από το βίο του ένα πράγμα τόνιζε ο Άγιος. Η ναώση ένα. Με αυτή την κουβέντα κοιμήθηκε ο Άγιος Πορφύριος. Η ναώση ένα. Αυτή ήταν η χαρά. Και είχαμε γνωρίσει έναν κύριο που αυτός ο κύριος ήταν από τους τελευταίους που τον είδανε, γιατί ο ίδιος ο Άγιος τον κάλυψε. Αυτός ήταν καθηγητής στο Πανεπιστήμιο κάτω στην Αθήνα και τον ήξερε ο Άγιος. Και αυτός είχε βρεθεί στα καψοκαλύβια. Ο Άγιος με τα μάτια της ψυχής ήταν πάνω στο κελί του, είχε πάει να κοιμηθεί, είχε ανεβεί να κοιμηθεί και τον φωνάζει. Τον καλείται πνευματικό παιδί του και τον καλούν πάνω. Και του λέει, είδαν έναν άνθρωπο που ενώ ήταν να πεθάνει, θα λέγε κανείς τι θα σκέφτεται, πού θα έχει το μυαλό του, ήταν ολόχαρος και φωτεινός, με ένα χαμόγελο τεράστιο, γιατί με το που το βλέπει του λέει, Κωνσταντίνε το λένε, έχει κοιμηθεί και αυτός ο καθηγητής, Κωστάκη, ο Χριστός θα μας ξεγελάσει όλους. Μας έχει ξεγελάσει όλους. Θα μας σώσει όλους. Όλους. Μ' ακούς του λέει, όλους. Και τους αματεώνες και τους κλιματίες και όλους τους. Θα βρει τον τρόπο, αλλά μην με ρωτάς πώς. Παρεμπιπτόντως να πω ότι αυτό ενοχλεί πάρα πολλούς. Είναι σοκαριστικό, αλλά δεν είναι πάρα πολύ. Ξέρετε, γιατί καμιά φορά ακριβώς είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Δηλαδή, εγώ το βρήκα, εγώ κάνω τι πρέπει να κάνω, εγώ τηρώ τους κανόνες, άρα εγώ θα πω. Αν δεν βγει κανείς και εμένα. Παραπέρα, και λέει ο Άγιος Πορφύριος, θα το δούμε και πιο κάτω. Τι να το κάνω με τον παράδεισο, αν όλος είναι απ' έξω. Δεν το κάνω. Έτσι λέει, αν ζούμε ενωμένοι, να το κάτω λέει, θα είμαστε λέει στο παράδεισο. Δεν υπάρχει τίποτα πιο άγιο από αυτή την ενότητα. Αυτό είναι η Εκκλησία, αυτό είναι η Ορθοδοξία, αυτό είναι ο παράδεισος. Η ναώση και αναφέρει τα λόγια του Χριστού στην αρχιερατική προσευχή, τα αναφέρω πάλι, η ναώση θυμάστε λίγο πριν το τέλος, ο Χριστός αυτό προσευχήθηκε. Καθώς εμείς, οι ναάπαντες όσοι, καθώς είπατε εμεί, καγώ εσύ, οι ναώστε τελειωμένοι εισέν. Είναι όπου η εγώ, η μη εγώ, κακίνη όσοι μετεμούν. Και μάλιστα λέει τη γερόντισσα, ότι αν δεν το βρούμε αυτό εδώ, δεν θα το βρούμε και εκεί. Εδώ είναι ο παράδεισος. Η αγάπη, η ανταπαράδοση ξεκινάει μέσα από αυτή τη σχέση. Κάτι που το τόνισε και ο Άγιος είναι ότι αν εμείς, ας πούμε, ζητούμε ανταπόδοση, σημαίνει αυτό κρύβει έναν εγωισμό. Είναι έτσι λεπτός εγωισμός, αλλά κρύβει εγωισμό. Δεν πρέπει να μένουμε σε αυτό. Είπαμε και πριν, είναι ανθρώπινο, είναι λογικό, ειδικά αυτό που μας στέλνει, αλλά πρέπει να ανοίξουμε τα φτεράκια και να πάμε και πιο πέρα. Αυτή η αγάπη έκανε τον Άγιο Πορφύριο να παρηγορεί, να εξομολογεί ώρες. Ξέρετε, είχε πάνω από 20 αρρώστιες ο καθηγητής ο Παπαζάκος. Γιατί έπαιρνε τις αρρώστιες των άλλων, τις μάζευε. Γιατί πονούσε. Έβλεπε τα γεγονότα που γίνονται στη Ρουμανία, στην Κύπρο, όπου και το είχε διαβάσει. Και πονούσε. Αυτό έκανε τη γερόντισσα να κάθεται και να ακούει με τις ώρες ανθρώπους πονεμένους και να συμπάσχει. Χρησιμοποιούσε ένα φοβερό παράδειγμα ο Άγιος Πορφύριος. Έλεγε, αν δεις έναν άνθρωπο που έχει εκείνη την ώρα είναι κακή εμπειρία και συμπεριφέρεται άσχημα, κακά. Εκείνη την ώρα τι θα σκεφτείς? Ότι αυτός ο άνθρωπος κατέχεται από ένα πνεύμα ονειρό. Τι θα πρέπει να κάνεις? Και έλεγε καθένα το παράδειγμα από την τίγρη. Λέει, φαντάσου ότι βλέπει μια τίγρη και έναν άνθρωπο. Η τίγρη χυμάνει το πετασπαράξιμο. Τι θα κάνεις εσύ? Θα πεταχτείς την τίγρη? Θα πας να σώσεις τον άνθρωπο? Ή θα του πετάξεις με μια πέτρα στο κεφάλι του να το τελειώσεις? Εάν εκείνη την ώρα που βλέπεις έναν άνθρωπο με τέτοια επίδραση δαιμονική, εσύ τον κρίνεις και τον απορρίψεις, τέλειωσε η αγάπη. Είναι σαν να του πετάς και είναι μια πέτρα. Δεν πρέπει να το κάνεις αυτό το πράγμα. Γι' αυτό τονίζουν πάρα πολύ ότι πρέπει να ταυτιζόμαστε με τον πόνο του άλλου. Γιατί αν δεν ταυτιστούμε και δεν μπούμε στη θέση του, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε και συνήθως τον απορρίπτουμε και τον κάνουμε στην άκρη. Έλεγε, ο προορισμός του ανθρώπου είναι η αγάπη.
χαρακτηριστικό. Όταν τη ρωτήσαμε ποιος είναι ο προορισμός του ανθρώπου, ο προορισμός του ανθρώπου είναι η αγάπη. Τίποτα άλλο. Μην κάνεις τίποτα άλλο. Δηλαδή, τι θα πει αγάπη, εξηγεί. Όταν βλέπεις οποιονδήποτε άνθρωπο να πάβεις να υπάρχεις. Εσύ πραγματικά ως οντότης και να μπεις στην ψυχή του. Κακοποιός είναι, ό,τι κι αν είναι. Θα μπει στην ψυχή του. Γιατί είναι άνθρωπος σαν και σένα, έχει μια καρδιά σαν και σένα, έχει το πνεύμα του Θεού σαν και σένα και πρέπει να γίνεις ένα με αυτόν. Κάποτε ένα δικό μας παιδί, όταν είχαμε πρωτοβουλία στη Γερόντισσα, στο Ριζάκι το δικό μας, την είχε φέρει ο γέροντάς μας το 88. Εκεί την πρωτοείδαμε, ήταν 90 τόσο. 91 χρονών. Και της λέει ένα δικό μας παιδί που την ήξερε. Λέει για πέρα, αυτός καθόταν εκεί που η Γερόντισσα είχε σπιτάκι πιο κάτω από εμάς και έβλεπε πάρα πολύ κόσμο. Φανταστείτε, έβλεπε κάθε μέρα μέχρι 15 ανθρώπους και ταυτιζόταν με αυτούς τους 15. Και δεν κουραζόταν. Γιατί λέει, δεν η χαρά μου να ταυτίζω με αυτούς τους ανθρώπους. Τι έκανε? Έμπαινε στη θέση του καθενός, ζούσε το πρόβλημά του, μικρός, μεγάλος, ό,τι ήταν. Στη συνέχεια έκανε μια προσευχή πολύ καρδιακή, τον άφηνε στα χέρια του Θεού και συνέχιζε τον άλλους. Και δεν έκανε φαντασίωση μετά. Τώρα τι σκέφτεται, τώρα πώς θα περνάει το παιδί. Όχι. Όπως συνέχισε την κουβέντα όταν θα ξαναρχόταν, από το σημείο που το άφηνε. Και τη ρωτάει αυτό το παιδί, λέει, πώς σας παρακολουθώ, καθόταν και την κοίτασε. Τι κάνετε, πώς αντέχετε, και είστε χαρούμενοι και δίνετε κουράγιο και δίνετε δύναμη και αντέχετε. Τι είστε σε προσευχή, τι κάνετε, πώς κενώνετε, αυτή η λέξη τη χρησιμοποιήσει. Πώς κενώνετε τον εαυτό σας. Και του λέει τότε η Γερόντισσα, λέει, εγώ δεν κάνω λίγο κάτι. Το πνεύμα του Θεού το κάνει. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Απλά δεν σκέφτομαι το εξής. Είναι ένας ολόκληρος Θεός. Έγινε άνθρωπος για μας και καταδέχεται να γίνει σαν και εμάς. Και μας ανέχει και μας θέλει. Και ανατέλει τον ήλιο επί δικαίους και αδίκους. Και βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Εγώ ποιος είμαι να μην δεχτώ τον άλλον? Τόσο απλό το σκεφτικό της. Τι είμαι εγώ να μην δεχτώ τον άλλον? Εγώ είμαι εκείνη την ώρα. Δεν είμαι εγώ. Ο Θεός είναι που τον δέχεται. Και κάτι τελευταίο για την αγάπη, ήταν πολύ έτσι, όταν διάβασα συγκλονίστηκα, αλλά για τους προφίλους. Έχω λίγο τόση χαρά να βοηθήσω τα παιδιά, τους ανθρώπους, που θα ήθελα να πάω στα Μάταλα. Τώρα και πιο παλιοί ξέρετε τι τα Μάταλα. Δεκαετία του 70, μεταπολίτευση, όλα τα κατωμένα, επανάσταση, ήταν εκεί στην Κρήτη, χίπηδες όλα αυτά. Ήθελα να πάω να ζήσω στα Μάταλα, όχι να κάνω διαμαρτυρίες, αλλά για να τους δείξω στα Μάταλα πόσο ο Θεός τους αγαπάει. Δεν θα έκανα τίποτα άλλο. Γιατί λέει η αγάπη είναι πάνω από όλα. Και χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα φοβερό από τον Ευεργετινό, που ήταν Έλληνας γέροντας, είχε δύο προτακτικούς και είχε αγωνία. Λέει τώρα αυτή είναι στον δρόμο της Βασιλείας του Θεού. Παρακαλούσε τον Θεό να του δείξει. Κάποτε λοιπόν έπρεπε να πάνε σε μια αγρυπνία. Και στέλνει τους προτακτικούς του να πάνε να ετοιμάσουν. Και οι προτακτικοί του συναντούν έναν άνθρωπο πεσμένο κάτω, εμόφυρτο, ταλαιπωρημένο, τους λέει: παιδιά, πάρτε με μαζί σας. Δεν μπορούμε, λέει, πάμε σε μια αγρυπνία να ετοιμάσουμε. Μα θα με φάνε τα τσακάλια, μα είναι μόνος μου. Δεν μπορούμε, λέει. Μα δεν με βοηθήσετε, εμείς είστε δύο, θα με πάρετε. Όχι, λέει, δεν μπορούμε, βιαζόμαστε. Φεύγουμε. Μετά έρχεται ο γέροντας, ο καπιζόνι και τι πήγαινε μετά. Το βλέπει. Τι άνθρωπε του Θεού, τι κάνεις εδώ πεσμένος, λέει, να, λέει, πέρασαν δύο καλόγια. Δεν σε είδε κανένας, λέει, πέρασαν δύο καλόγια, του κάνει, κατάλαβε ο γέροντας. Και με αφήσανε, λέει, γιατί πήγαινα σε μια άλλη ερμηνεία. Σε πάρω λίγο εγώ. Μα εσύ δεν μπορεί σε παππούς, όχι, σε πάρω εγώ. Μα δεν μπορεί να με κουβαλήσει ένα, σε πάρω εγώ. Λίγο τσουκουτσούκ θα φτάσουμε μεθαύριο, δεν πειράζει. Και το παίρνει και το κουβαλάει και σιγά σιγά όπως προχωρούσε, ελάφρυνε. Κάποια στιγμή γυρίζει να τον δει, γιατί είναι τόσο ελαφρύς. Είναι άγγελος. Και γυρίζει και του λέει: πες την ο Χριστός να σε πληροφορήσω ότι οι μαθητές σου είναι πολύ μακριά από τη βασιλεία του Θεού. Και αυτό είναι ο Άγιος, ότι να είστε δυνατά για ό,τι κάνετε, αλλά αν δεν έχετε αγάπη, τίποτα δεν θα καταφέρετε. Και ένα τελευταίο για την ερώτηση, από την πολίτη στην αγάπη, εκτός ότι δεχόταν τους ανθρώπους, αυτό που έκανε ήταν όταν πήγαινε στην Ινδία. Ξέρετε, έζησε πολλά χρόνια στην Ινδία και σαν λαϊκή και σαν μοναχή. Εκτός ότι έδινε ένα φοβερό παράδειγμα στους Ινδούς, ο καημός της ήταν οι Ευρωπαίοι, οι οποίοι πήγαιναν, την Ευρωπαϊκή, να βρούνε, τι να βρούνε, στην Ινδία, τρελαινόντουσαν. Και εκεί ένιωθε πραγματικά ότι είναι η αποστολή της αυτή, να βοηθήσει αυτά τα παιδιά. Αν διαβάσετε την ασκητική, θα δείτε την ιστορία του Άλαν, ενός παιδιού από την Αυστραλία, που ήρθε με τα μαγνητόφωνα, με τα χτυπίδια του, με τα τσοκαράτια και με τέτοια, να ακούσει τον τάδε γκουρού, ο οποίος ήταν αυταπατεώνας βέβαια. Και όταν λέει τον είδε ο γκουρού, το μόνο που του είπε: τι μας έφερες με την Αυστραλία, και αυτό το καημένο είχε έρθει το μαγνητόφωνο να τον γράψει τις σοφίες, να τις πάει πίσω.
Και έπαθε λέει τέτοιο σοκ με το που είδε ότι δεν του φέρει τίποτα παρά μόνο το μαγνητόφωνο, το πέταξε σε ένα δωμάτιο και αυτό δεν έβγαινε. Οπότε έπρεπε να τρελαθεί, ούτε έτρωγε ούτε κουνόταν. Και έχει ολόκληρη την ιστορία μέσα στο βιβλίο το τι έκανε η Γερόντισσα να τον σώσει. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μέχρι και θαύμα έκανε μπροστά του, ένα παιδάκι ουδάκι άρρωστο, να καταλάβει ότι θα ξεστραβωθεί με τον πρώτο συγγνώμη, ο άνθρωπο να καταλάβει ότι αλλού είναι η αλήθεια, και όχι εκεί που έψαχνε του απαταιώνε. Τελικά τον έσωσε και ήταν έτσι αγάπη τη, ήταν και επικοινωνία. Είναι πολύ χαρακτηριστική η συνάντηση μαζί του. Ένα δεύτερο σημείο που ταιριάζαν πάρα πολύ είναι η Ιεραποστολή. Έτσι, το χαρακτηριστικό και τη Γερόντισσα, όπω ξέρετε, ήταν η Ιεραποστολή. Όταν λέμε Ιεραποστολή, δεν είναι μόνο να πάμε στην Αφρική. Η Ιεραποστολή ήταν πιο κάθετη για τη Γερόντισσα. Αυτή η κοπέλα την Νικολέτα, που εργαζόταν σε ένα πανεπιστήμιο, τη έλεγε τι είναι η Ιεραποστολή. Έρχονται οι φοιτητές, καλή ώρα που είστε εδώ, πάνε στη γραμματεία, όλοι ξέρουμε τι σημαίνει γραμματεία. Ναι. Και όταν έρχονται οι φοιτητές να σε ρωτήσουν κάτι, μην του πετάξει έξω από του τοίχου του ταμπλό και του λε εκεί, αλλά να βρει μέσα να σου εκλογημένο, σου ερχόμενο. Να νιώθει ότι είναι εικόνε του Θεού τα παιδάκια, οι φοιτητές, και να είσαι χαρούμενο όταν του λέει. Και αν ο εργοδότη σου λέει είναι στριμμένο, εσύ να κάνει υπομονή και να σκέφτεσαι τώρα, δεν μιλάει ο ίδιο που μιλάει έτσι, κάποιο άλλο μιλάει, είναι κάτω από μια πύρια. Εσύ να προσέχεσαι γι' αυτό. Δύσκολα πράγματα. Όταν λέει ο άλλο δεν σου μιλάει καλά, να σκέφτεσαι ότι εκείνη την ώρα είναι ο αδερφό σου. Να σκέφτεσαι εκείνη την ώρα ότι κάνει ένα check-up. Σου κάνει ο Θεό ένα check-up. Σου κάνει το check-up και βλέπουμε τι γίνεται με το αίμα μα. Έτσι λέει σου κάνει ένα check-up. Να δει, έχει τώρα αυτό που λε. Έχει αγάπη, έχει υπομονή. Αυτό είναι η Ιεραποστολή. Κάθε μα κίνηση. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε να είμαστε ζηλωτές, παρεξηγημένοι λέξη, πολύ. Όχι φανατικοί. Όχι να δοδάρουμε τον άλλο με τις ορθοδοξίες, να τρώγαμαστε μεταξύ μας. Αλλά να στεκόμαστε με μεγάλο σεβασμό και με μεγάλη αγάπη στον Χριστό και να τα χαράμε αυτή η αγάπη που έχουμε να την περάσουμε στον Θεό, στους άλλους ανθρώπους. Λίγα λόγια λέει. Και επίσης κάτι φοβερό, όταν λέει ο άλλος, ακόμα και να βλασφημίσει μπροστά σου, να μην μιλήσεις. Γιατί το έλεγε. Άστο να πει, να ξεσπάσει, να σε δει σε ένα ήρεμο, πράο, και είναι το καλύτερο μάθημα. Και αφού σε δει ήρεμο και πράο, και τι πρέπει να πει πράο, εγώ τους ερωτώ θα λέω και αυτούς τίποτα. Αν έχει πολύ μεγάλη πίστη, τότε μπορεί να του πει κάτι. Όπως λέει και ο Παπαδεφρέμου κατά την αρχή, ότι το διάβολο τον βγάζει. Αλλά τι να κάνετε, λέει, εξωτερικά να φαίνεστε απαθείς, θα μην τρέχει τίποτα διάφοροι, αλλά μέσα σας λέει να προσέχεστε. Γι' αυτό λέει θα είναι να βράζετε μέσα σας, και αυτό λέει θα βγαίνει και προς τα έξω. Ενώ τα λόγια λέει τι κάνουν, εκνευρίζουν, λέμε πόσο σας κουραστείτε από τα λόγια. Αυτό που έκανε η Γερόντισσα και το τόνισε είναι ότι όπου πήγαινε, ζούσε όπως όλοι οι άνθρωποι. Δηλαδή, αν έκανε μια θεραπεία σε ένα παλάτι, στην Μητυλαγκάνη που πήγαινε, θα ζούσε στο παλάτι. Αν έκανε θεραπεία και τη ζητούσαν βοήθεια σε ένα φτωχόσπιτο, θα ζούσε στο φτωχόσπιτο. Και πεσμένη κάτω. Οπότε τι γινόταν. Οι διάφοροι Ινδοί, βλέποντας τη Γερόντισσα να είναι σαν κι αυτούς, παραξενεύονταν. Και σαν και Ευρωπαία, και πολύ μορφωμένη. Και σου λέει αυτή, τι Θεός είναι αυτός που έχει. Και μάλιστα προσπαθούσαν να μάθουν ποιος είναι ο Θεός αυτής της γυναίκας. Φανταστείτε ότι η Ιεραποστολή της δεν ήταν ποτέ με ένα Ευαγγέλιο. Είχε το Ευαγγέλιο της που έλεγε το Βαγγελάκι μου, ένα μικρό Ευαγγέλιο, το βαλιτσάκι της. Ξέρετε, ήταν τελείως απέντερη, ήταν το τάξιμό της, τίποτα δεν είχε, μα τίποτα. Όπως ακριβώς το Ευαγγέλιο, ο Χριστός τους έστειλε χωρίς να κρατάνε μόνο ένα γραφτή να έχουν, ούτε σαντάλια δεύτερα, ούτε ρούχα δεύτερα, ούτε χρήματα, τίποτα. Έτσι ακριβώς ήταν η Γερόντισσα. Και αυτό τους έκανε πραγματικά να αλλάζουν τελείως. Γιατί σου λέει εδώ, και ξέρετε, είναι ένας λαός πολύ, το λέει και η ίδια, πολύ έτοιμος να δεχτεί τον χριστιανισμό, αλλά όπως έλεγε και ο Γκάντι, εγώ λέει αγαπούσε τον Χριστό, το σεβόταν, αλλά με βοηθήσει το παράδειγμα των χριστιανών. Γιατί ξέρετε, δικαιοκρατία, όλα αυτά. Και έβλεπε ένα Γκάντι να ελευθερώσει μια ολόκληρη Ινδία, εφαρμόζοντας ουσιαστικά το λόγο του Χριστού, την Ινδία, και τους τάχα χριστιανούς να τους φορτωτούν με τα άλογα. Οπότε, λογικό δεν είναι. Ένα άλλο σημείο είναι για τη θεία πρόνοια. Και αυτό ταιριάσαμε πάρα πολύ. Έλεγε η Γερόντισσα ότι ό,τι γίνεται, και αυτά δεν είναι πάλι βιογραφικά της, είναι γιατί ή ο Θεός το θέλει, το κατά ευδοκία θέλημα του Θεού, ή ο Θεός το παραχωρεί. Δηλαδή το κακό, τη δυσκολία, το πρόβλημα. Γι' αυτό λέει και δεν μπορώ να στεναχωρηθώ. Άλλο σημείο που δεν άρεσε γενικώς. Έλεγε η Γερόντισσα,
Δεν μπορώ να στεναχωρηθώ. Ωραία, πάρα πολύ δεν τους άρεσε αυτό. Δεν τους αρέσει. Δεν και καλά πρέπει να έχουμε κάτι να βασανιζόμαστε, να αγχωνόμαστε και εμείς οι χριστιανοί να μην διαφέρουμε σε τίποτα. Εκείνη όμως έλεγε πώς να στεναχωρηθώ. Όταν συμβεί κάτι κακό σε μένα ή στον άλλο, να ξέρω ότι ο Θεός το βλέπει. Ήταν σε ένα σπίτι, ξέρω να θα φύγει. Και έλεγε μετά, ωραία, να το βγει, θα φύγει. Και πού θα πας, και τι θα κάνεις. Μα λέει, ποιο με έφερε σε αυτό το σπίτι. Αυτό που με έφερε σε αυτό το σπίτι θα με και στο άλλο. Δηλαδή, οι συλλογιστές ήταν πάρα πολύ απλοί. Ή πιστεύουμε σε τέτοια χρόνια, ή δεν πιστεύουμε. Δεν υπάρχει μέση λύση. Και ο Άγιος Πορφύριος το έλεγε αυτό. Όλα λέει ο Θεός τα γνωρίζει με ακρίβεια. Ο Θεός μας γνωρίζει πριν γνωρίζουμε εμείς τον εαυτό μας. Και μάλιστα ο Άγιος Πορφύριος τόνιζε αυτό που το ξέρουμε κιόλας, όλα λέει τα πεύκα. Τα πεύκα έχει πευκοβελώνες. Πόσες εκατομμύρια πευκοβελώνες έχει ένα πεύκο, πόσες εκατομμύρια τρίχες έχει το κεφάλι μας. Όπως λέει τις τρίχες της κεφαλής μας, έτσι και τις πευκοβελώνες, ο Χριστός ξέρει πότε θα πέσουν, γιατί θα πέσουν, πού θα πέσουν και αν θα πέσουν. Οπότε όλα αφημένα στα χέρια και τις αρρώστιες που είχε, τις ήξερε για τους Πορφύριους. Δεν τον απασχολούσε. Ένα άλλο σημείο είναι η χαρά. Πολύ χαρακτηριστικό των Αγίων. Οι Άγιοι διακρίνονται για τη χαρά τους. Για τη χαρά και για το θυμό τους. Χαρά όταν λέμε όχι τόσο χαρούμενοι, αλλά είχαν αυτή την κοντινότητα, αυτή την ακαριότητα, αυτή την ακρότητα, που τους έδινε αυτή η σχέση και η σιγουριά ότι ο Χριστός, ό,τι και αν γίνει, θα είναι μαζί τους. Και καρκίνο που είχαν, έλεγε ο Πορφύριος, περιέγραφε. Έχω καρκίνο στην υπόφυση, πώς είναι, έλεγε το πάντα. Ξακολουθούσε να χαμογελάσει τους ανθρώπους. Η ερώτηση είχε καρκίνο εδώ, στις φωνητικές κορδές. Δεν την απασχόλησε. Δεν την απασχόλησε. Αν θέλει ο Θεός να φύγει, θα φύγει. Αν δεν θέλει ο Θεός, δεν θα φύγει. Θα φύγω με το καρκίνο. Δεν τους ένοιαζε. Και μάλιστα τόνιζε ο Πορφύριος, θα το έχετε διαβάσει, το έχετε ακούσει. Ο Χριστός είναι η χαρά. Έλεγε, ελάτε, εγώ δεν βαστάω την κόλαση. Εγώ είμαι μαζί σας. Εγώ είμαι αδερφός σας. Εγώ θέλω να σας πάρω στο παράδεισο. Ο Χριστός λέει, είναι το φως του αληθινό, είναι η ευτυχία, είναι η ελπίδα. Αυτός είναι η αγάπη μας, αυτός είναι ο ερωτάς μας. Ο Χριστός είναι η χαρά. Ο ίδιος είναι η χαρά. Είναι η χαρά, μάλιστα το λέγει η πασίχαρη. Χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Και γιατί ήταν χαρούμενοι, γιατί όλο πήγαζαν από την πηγή της χαράς που είναι το πρόσωπο του Χριστού. Έλεγε και γερόντισα, η χαρά είναι ένα απόσπαστο στοιχείο του χριστιανού. Γιατί ο Χριστός είπε, την ειρήνη, την εμήνη, την δική μου σας δίνω, όχι όπως ο κόσμος. Και παραπέρα, η χαρά τη δική μου σας δίνω, όχι όπως ο κόσμος. Δηλαδή αυτή η χαρά πηγάζει από τη χάρη του Θεού, από μέσα μας. Δεν περιμένουμε ο άλλος να μας κάνει χαρούμενους, γιατί πρώτα ο Χριστός μας κάνει. Στην αρχή δεν χαιρόμαστε μεταξύ μας, αλλά συνέχεια επειδή παίρνουμε από την ίδια την πηγή που είναι η χαρά από τον Χριστό, το μόνο που μας νοιάζει είναι ένα, να την δίνουμε. Αν ανταποκριθούν, καλώς. Γυρίσουμε πάλι σε αυτό που λέγαμε στην αρχή. Δεν με νοιάζει αν ο άλλος θα μου δείξει ευγνωμοσύνη. Δεν με νοιάζει αν ο άλλος θα ανταποκριθεί. Δεν με νοιάζει ο άλλος θα μου πει ευχαριστώ. Εμένα με ενδιαφέρει να δίνω χαρά στους άλλους ανθρώπους. Και όταν λέει εσύ τη δίνεις τη χαρά, δίνεις τη χαρά στους άλλους, εσύ την έχεις πρώτα. Εσύ την κερδίζεις. Εσύ την νιώθεις με πρώτα. Ένας τρόπος για να πάψεις να έχεις χαρά, να συνεχίσεις να έχεις χαρά, ποιος ήταν, και τον τόνισε συνέχεια η ερώτηση, να πάψεις να ασχολείσαι με τον εαυτό σου. Εάν λέει ασχολούμαστε συνέχεια με τον εαυτό μας, γινόμαστε τι, εγωκεντρικοί. Είδατε, ξέρετε, πολλοί άνθρωποι δεν το κάνουν βέβαια συνήθιτα και ασυνείδητα, γιατί έχουν περάσει δύσκολα, αλλά μένουν εκεί, μένουν κολλημένοι. Και μπορεί ήδη να έχουν προχωρήσει, να έχουν πρόβλημα από το σπίτι του, συνέχεια να είναι οι ίδιοι γονείς, να είναι παππούδες, ακόμα να ψάχνουν να βρουν ποιος τους θέλει. Εάν λέει συνεχίζεις συνέχεια να αναμασάς κάτι, είδατε, αν κάποια φορά συνεχίζουν να λένε, το ξαναζούμε κάτι, το ξαναζούμε, δεν τελειώνει ποτέ και συνήθως παθαίνουμε κατάθλιψη. Όταν κάποιος λοιπόν πήγαινε και της έλεγε, της γερόντισας ότι έχω ένα πρόβλημα, ας πούμε, θυμάμαι μια κυρία που είχε χάσει το παιδί της και της έλεγε μετά η γερόντισσα, τώρα πρέπει να δοθείτε στην αγάπη των άλλων. Δηλαδή, να πάτε σε ένα ίδρυμα, να βοηθήσετε άλλους ανθρώπους, να βοηθήσετε ανεξιοπαθούντες, να βοηθήσετε παιδιά, να ανοίξει η καρδιά σας. Και έτσι δίνοντας, είπαμε έναν ιερέα από την Αμερική που είχε έρθει, είχε πολλές υποχρεώσεις, πολλά βάση με τα παιδιά του, οικογένειά του, και του λέει να πας να δεις την τάδε που είναι άρρωστη. Μα λέει η ερώτηση, λέει τόσο λίγο χρόνο, είναι κουρασμένος. Λέει αμέσως εσύ θα χάσεις. Αν δεν πας, δεν χάσεις. Γιατί ήξερα ότι αυτό θα σου δώσει χαρά, θα ανοίξει τα φτερά σου. Και έτσι γνωρίζοντα, ξέρετε και μεταδοτικό γνωρίζοντα και τον πόνο των άλλων, αμέσως δοξάζεις και τον Θεό και λες τα δικά μου τα βάσανα να πει τίποτα δεν είναι στον άλλο. Και δοξάζεις τον Θεό και έχεις και αποθέματα και αποκτάς και άλλα. Ή αν είσαι ομοιοπαθής,
τότε μπορεί να συμπαρασταθεί και στον άλλον και ακόμα περισσότερο να τον βοηθήσει. Ο ένα με τον άλλον, επειδή είμαστε όλοι άνθρωποι και όλοι έχουμε και όλοι θα περάσει, όλο περνάει το ένα, περνάει το άλλο, μπορεί να το μεταδώσουμε ένα στον άλλον. Και θα πρέπει να γίνει ο άλλο και να έχει εμπιστοσύνη στο Θεό. Και τι τόνισε, αυτό που θα το έχετε διαβάσει. Πρώτον, πίστη χρειάζεται η ζωή μα και έλεγε τρία πράγματα. Πρώτον, πίστη, δεύτερον, πίστη, τρίτον, πίστη. Λέγοντα αυτό, εννοούσε το αυτό. Στα χέρια του Θεού. Εμπιστοσύνη, εμπιστοσύνη, εμπιστοσύνη. Το τελευταίο να πούμε, προσευχή. Όλο των Αγίων το γνώρισμα, το χαρακτηριστικό είναι προσευχή. Χωρίς προσευχή δεν αντέχει τίποτα. Όχι δεν στηρίζεται τίποτα. Δεν αντέχει, δεν έχει διάλογο πια. Και πολλοί άνθρωποι κλονίστηκαν, κάναν μεγάλα έργα, κάναν σπουδαία έργα, αλλά επειδή δεν υπήρχε θεμέλιο από κάτω, έριξαν την πρώτη δυσκολία. Δεν κρατάει για πολύ. Αν όμως τα θεμέλια είναι γερά, τα θεμέλια είναι πίστη, η προσευχούλα, έχει την επικοινωνία αυτή με τον πρόσωπο του Χριστού που σου δίνει τη δύναμη, τότε αλλάζουν όλα. Η προσευχή, μας λέει ο Άγιος Πορφύριος, να ζητάμε από τον Κύριο να μας φωτίσει, να μας ανοίξει τα πνευματικά μάτια, να μην περηφανόμαστε για το που περηφανευόμαστε, γιατί πόσες μετάνοιες κάνουμε. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε να κάνετε κριτικά, να κάνετε αγρυπνίες, να κάνετε τα πάντα, αλλά να τα κάνετε με χαρά, όχι αγχωτικά. Πραγματικά νιώθεις ότι είναι ο Άγιος του 21ου αιώνα, όχι πιεστικά, όχι με να στύψεις τον εαυτό σου, να κάτσεις κάτω, να κάνεις μια συγκεκριμένη τεχνική. Όχι, με ανοιχτά τα μάτια, να μην έχεις και φαντασίες. Να καλείς τον Χριστό με γλύκα, με τρυφερότητα, όπως θα καλούσες τη μάνα σου, το αγαπημένο σου πρόσωπο. Να είναι μονετική προσευχή, να είναι κλαψιάρικη, να γίνεται με ναχτάρα. Και τότε λέει, θα δεις ότι θα έχει πολλά αποτελέσματα. Και επίσης λέει, να λες πάντοτε έτσι με αυτή τη λύρικα, Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει σον με, και με αυτό το με να νιώσεις ότι κλείνεις όλους τους ανθρώπους. Όχι μόνο τον εαυτό σου, να ανοίγεται η προσευχή. Ήρεμα λέει, με ανοιχτά τα μάτια. Να λέτε την ευχή με τρόπο απαλό και όχι λέει συνέχεια για να μην σας γίνεται άγχος. Τώρα πρέπει να κάνω προσευχή, τώρα πρέπει να κάνω προσευχή. Να το νιώθει η καρδιά σας. Θυμάμαι όταν είχα γνωρίσει την Γερόντισσα και την είχα ρωτήσει για την προσευχή. Μου λέει, παιδάκι μου λέει, όπως απλά. Στρώνεις στο κρεβάτι, Κύριε ελέησου. Ρίχνει νερό στο προσωπάκι σου, Κύριε ελέησου. Δηλαδή, σε αυτό ταιριάζεται κιόλας, αυτό το αβίαστο. Και ακόμα λέει και ένας αναστεναγμός. Δεν χρειάζεται χρόνο. Την είχα ρωτήσει και τη Γερόντισσα, πόσο χρόνο χρειάζεται. Ξέρετε, το πρόβλημα πάρα πολλών ανθρώπων που δίκιο έχουν, δηλαδή κανείς και οικογένειες, πολλές υποχρεώσεις, δεν έχουν χρόνο. Πού να βρω να κάνω αυτά τα προσευχή. Δεν χρειάζεται λέει χρόνο. Και 5 λεπτά, και οι δύο Άγιοι το λένε, και 5 λεπτά καρδιακής προσευχής. Μου έκανε εντύπωση μια έκφραση που χρησιμοποιήσει ο Άγιος Πορφύριος και έλεγε: εγώ τι κάνω, να προσεύχεστε, λέει, συνετός. Λέει και το Δαβίδ το παίρνει, ψάλλεται συνετός. Τι σημαίνει, λέει, συνετός? Ενσυνείδητα. Δηλαδή, έστω και 5 λεπτά καρδιακής προσευχής και ένα αχ που θα πούμε στον Χριστό, ειδικά, το τσεκάρετε αυτό, ειδικά αν κάνετε προσευχή για το φίλο σας, θα δείτε και είναι μέσα από την καρδιά σας και τα 5 λεπτά θα τα ακούσει. Και τόνισε και η Γερόντισσα, γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ο Θεός, όσο ποτένει και αν είμαστε, όσο προβληματικοί και αν είμαστε, μας θέλει συνεργούς. Μας θέλει συνεργούς στο έργο. Με εμάς έχει να δουλέψει. Άρα, η παραμικρή καρδιακή ευχή που θα κάνουμε, θα την ακούσει ο Χριστός και θα την πάρει, θα πάει στον Θεό, θα την πάρει οι άγγελοι και θα γίνει πράξη. Και λέει κάτι άλλο για ερώτηση, ότι λέει προσευχή να είναι, λέει, σαν μια μουσική. Πώς τα ακούμε, καμιά φορά κάνουμε δουλειά, έτσι, και βάζουμε μια μουσική. Και ακούμε από πίσω. Έτσι λέει να είναι η έννοια του Θεού. Δηλαδή, μπορεί εγώ να μην μπορώ να κάτσω να πω μία ώρα την ευχή, αλλά η έννοια του Θεού να είναι μέσα μου. Αν την έχω την έννοια του Θεού, ό,τι και να κάνω, τότε τι γίνεται? Αυτό που θα κάνω, γίνεται προσευχή. Ό,τι και αν είναι. Ό,τι δουλειά και αν είναι. Και μάλιστα το τόνιζε, είτε είμαι στο φούρνο και δουλεύω, είτε είμαι στο πανεπιστήμιο και δουλεύω, είτε είμαι ιερέας, είτε είμαι παραδουλεύτρα. Ό,τι και αν είναι, να το κάνω, λέει, σαν να είμαι πραγματικά μέσα στο ναό του Θεού, και εκεί την ώρα προσεύχομαι. Τότε όλα δεν γίνονται πολύ όμορφα. Έχετε προσέξει ότι περνάει ένας άνθρωπος που έχει χαρά σε έναν χώρο και όλοι έτσι νιώθουμε μια ευφροσύνη. Γιατί αυτός ο άνθρωπος κάτι εκπέμπει, αυτός ο άνθρωπος. Και τι είναι αυτό που εκπέμπει? Είναι η χαρά και χάρη του Θεού, είναι δώρο. Μετά την αγάπη, ποιος είναι ο δεύτερος καρπός? Αγάπη, χαρά. Τα δώρα του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή όλα αυτά δεν είναι δικά μας τώρα, είναι δώρα του Θεού. Πάνω απ' όλα λοιπόν προέβαλαν αυτό. Πάνω απ' όλα προέβαλαν η Άγιοι την αγάπη, πάνω απ' όλα προέβαλαν την καλή προαίρεση. Εμείς θα κάνουμε, έλεγε ο Πορφύριος,
Είναι ένα εκατομμύριο λίγο. Και εμείς λέει η προσπάθεια όλη. Του ανθρώπου είναι το 1.000.000. Αυτό θέλει ο Θεός να δει. Το 1.000.000. Όλα τα άλλα θα τα κάνει εκείνος όταν θέλει. Φτάνει εμείς να το θελήσουμε. Δεν θέλω να σας πω άλλα, να σας κουράσω άλλα. Είναι πάρα πολλά μπορούμε να πούμε για τους Αγίους μας. Δεν ξέρω εσείς αν θέλετε κάτι. Εγώ όσο διαβάζω για τους Αγίους και θυμάμαι τα πρώτα πράγματα που μας είχε πει ο Γέροντας μας, ο κ. Γαβρή, όταν είχα έρθει στην Εκκλησία, είναι ωραία για όλα και τα θεολογικά συγγράμματα, ήμουν και εγώ στη θεολογική τότε στην Αθηνών, αλλά λέει συναξάρια να διαβάζετε. Και βλέπουμε πόσο ανταπόκριση έχουν τα συναξάρια. Τώρα και μέσα από το διαδίκτυο που επικοινωνούμε με διάφορους ανθρώπους, κάνει εντύπωση που χαίρομαι, δηλαδή που λένε οι άνθρωποι, άλλοι άκουσα να μιλάτε για τον Άγιο Πορφύριο, για τον Αγία Γαβρίλια, για τον Άγιο Παΐσιο, τον Τάδε, όλοι όσοι μιλούν και λένε, τον Παχρίστο που λέει αυτά τα ωραία, και λέει τότε στράφηκα στους Αγίους και διαβάζω συναξάρια και μου δίνουν κουράγιο. Γιατί οι Άγιοι είναι δικοί μας και έχουν ζήσει όλες τις καταστάσεις, μπορούν να μας σταθούν, έχουν περάσει τα πάντα. Δεν κατέβηκαν έτσι. Καμιά φορά τα συναξάρια, αλλά συναξάρια να ξέρουμε και τι διαβάζουμε. Γιατί μια φορά διαβάζουμε κάτι και κομπλάρουμε και λέει ο Άγιος Παΐσιος μιλούσε με τα φίδια. Μιλούσε με τα φίδια, αλλά τι πειρασμούς είχε. Δεν τα συνήθιζε καλά με την εμπειρία, δεν ήταν γκουρού. Πέρασε από πολλά στάδια και κάποια στιγμή μπορεί να φοβήθηκε και τα φίδια. Υπάρχει ένα περιστατικό με τη γερόντισσα που την πήγανε στο Γάγκη, στα βουνά και έπρεπε να πάει να μείνει σε μια σκουλιά και έπαθε πανικό. Αυτή η γερόντισσα που λέμε, που έλεγε να είναι ευλογημένη και θέλει να του Θεού, και έπαθε πανικό. Γιατί λέει, γιατί πού θα με βάλω τώρα εκεί, και λέει, έτσι προσπαθούσε να το παίξει και διακριτική, λέει, έχει κανένα πρόβλημα, κανένα κλειδί, όχι, λέει, απλά είναι κάτι φίδια, κατεβαίνει και πίνει νερό. Και φοβήθηκα, λέει, αλλά ξέρετε τι έπαθε. Μόλις είδε ότι εκεί που την πήγανε έμενε ένα ινδάκι φοιτητής, άπηκε. Και λέει, εγώ τον Χριστό, θα φοβηθώ τα φίδια, και αυτό το παιδάκι. Δεν φοβάται και όλο χαρά, είμαστε στα πραγματά τη και τι ωραία που θα περνάμε, θα δούμε και πεταρινού τη και έλεγε και τραγουδούσε. Και μόλις ήταν να πάλι, ξύπνατε τελευταία στιγμή, αλλά συγγνώμη, δεν θα πάμε. Έτσι πάλι τελείωσε. Αλλά πέρασε από τη διαδικασία, δηλαδή είναι ανθρώπινο. Ξέρετε, καμιά φορά είναι ανθρώπινο και αυτό το ωραίο, αυτό δεν λέτε συνεξάρια. Γιατί έχει όλα τα συναισθήματα. Ή διαβάζετε του ψαλμούς. Ο βασιλιάς Δαβίδ, και τι δεν πέρασε. Ό,τι νιώσουμε, καλό, κακό, άσχημο, ωραίο, υψηλό. Το χείριστο θα το βρούμε στο Δαβίδ. Και αυτή είναι η παρηγοριά μας. Και από αυτά πρέπει να παίρνουμε και ενίσχυση. Σταματάω γιατί.